Και τώρα ετοιμαζόμαστε για το μεγάλο κόλπο. Εδώ έχουμε Φωτιάδη. Ναι, καψούρα μου. Τον έκανα καφέ, κυρίες και κύριοι, ναι. Ο 4 έκανε καφέ στο 5. Εδώ βλέπουμε τον γαμό το σπίτι του, να όπως το λένε, το χαζό. Και εφημερίδα. Δέστε πόσους έχουμε τους νέους στο Facebook, και το βάλω στο Facebook. Δέστε πόσους έχουμε τους νέους, δέστε. Τέντομα. Ακούτε δηλώσεις, αλλά ο παλιός εκδικείται, ξέρεις. Ορίστε, ο παλιός εκδικήθηκε. Δεν σε κάνας σαλάτι κολόψαρο. Δεν σε κάνας,